Είμαι ο Νίκος Παπαγάνου, υποψήφιος δήμαρχος για το Δήμο Τανάγρας και αρχηγός της αντιπολίτευσης. Φτάσαμε αισίως στον απολογισμό του δευτέρου εξαμήνου της Δημοτικής Ομάδας της Ανανέωσης και Προοπτικής. Δεν θα μπορούσα όμως να ξεκινήσω αυτόν τον απολογισμό χωρίς να αναφερθώ στο ζήτημα της ποιότητας του νερού. Η ανησυχία των δημοτών όλοένα και αυξάνεται, καθώς έχουμε απέναντί μας μια δημοτική αρχή που αδυνατεί να επιληφθεί του θέματος και αρκείται σε ανακοινώσεις στο Facebook. Λες και όλοι έχουμε Facebook. Λες και το πρωί πριν ξυπνήσουμε και πιούμε νερό, πρέπει να ανοίξουμε το Facebook. Πόσο δύσκολο θα ήταν άραγε για την πολιτική προστασία του Δήμου να ενημερώσει τους δημότες μέσω ενός SMS στα κινητά τους. Η υγεία των πολιτών όμως δεν είναι παιχνίδι. Πρέπει να είμαστε σίγουροι για το νερό που πίνουμε και για το νερό που δίνουμε στα παιδιά μας. Ο συνδυασμός μας από την πρώτη στιγμή προσπάθησε να εξασφαλίσει την καλή ποιότητα του νερού και γι' αυτό ανέδειξε το ζήτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο και στήριξε αναντήρητα τη Δημοτική Αρχή στη μεγαλύτερη δαπάνη που έχει γίνει ποτέ για τη βελτίωση της ποιότητας του νερού, της τάξεως μάλιστα των 350.000 ευρώ. Με τα λύπης μας όμως, το πρόβλημα βλέπουμε ότι παραμένει. Η Δημοτική Αρχή είναι πλέον υπόλογη για την ποιότητα του νερού που παρέχει, χωρίς καμία δικαιολογία. Συνεχίζοντας τώρα στα όσα εμείς κάναμε αυτό το δεύτερο εξάμηνο, για το περιβάλλον και το φλέγον ζήτημα του Χιτρά, προτείναμε και ψηφίστηκαν ομόφωνα δυναμικές κινητοποιήσεις κατά της δημιουργίας του, όπως το κλείσιμο της Εθνικής Οδού στο Σχηματάρι, αλλά και τη μαζική διαμαρτυρία έξω από τη Βουλή των Ελλήνων. Η Δημοτική Αρχή δεν υλοποίησε ποτέ το δεύτερο σκέλος της απόφασης, με δική της υπετιότητα. Κατόπιν προτάσεών μας, ψηφίστηκε ομόφωνα στη Δημοτική Επιτροπή και στο Δημοτικό Συμβούλιο η αλλαγή του δικηγορικού γραφείου για λογαριασμό του Δήμου Τανάγρας για την νομική υποστήριξη κατά του Χιτρά. Τώρα όλοι πλέον αναμένουμε και ελπίζουμε σε ένα θετικό αποτέλεσμα της εκδίκασης της υπόθεσης στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Σε άλλο θέμα τώρα, για τις παράνομες χωματερές που έχουν κατακλείσει τον τόπο μας και απειλούν τη δημόσια υγεία και το περιβάλλον, ήμασταν εμείς που αναδείξαμε το θέμα και έπειτα από δικές μας πιέσεις, οι χωματερές στο Σχηματάρι και στον πύργο στα Ινόφυτα ελέγχονται πλέον από τις αρχές. Επίσης, για την εταιρεία Ελαττομικά Έργα στην Τανάγρα, έπειτα από δικές μας πιέσεις, έγινε αυτοψία επιθεωρητών του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τις ΑΠΕ, προσφύγαμε στη δικαιοσύνη, ενώ πήραμε όλες τις απαραίτητες αρνητικές νομοδοτήσεις για τις συγκεκριμένες επενδύσεις, πάντα σε πλήρη σύμπλευση με τις αποφάσεις των τοπικών συμβουλίων. Για το χωροταξικό, πιέσαμε για την αναγκαιότητα της στήρησης του πολεοδομικού και περιβαλλοντικού δικαίου περί της αναθεώρησης του σχεδίου πόλεως, των διορθωτικών πράξεων, της αποζημιώσης ιδιοκτητών γης, καθώς και την διαμόρφωση της πρότασης του τοπικού πολεοδομικού σχεδίου. Χτυπήσαμε το καμπανάκι για τις αδήλωτες δημοτικές εκτάσεις, στο κτηματολόγιο, στο Δήλεση, αλλά και σε άλλες περιοχές του Δήμου. Στην οικονομική διαχείριση τώρα, εδώ τα πράγματα δυστυχώς είναι πολύ χειρότερα από ό,τι τα περιμέναμε. Το Ταμείο του Δήμου βρίσκεται σε ιστορικά χαμηλά επίπεδα, με αποκλειστική ευθύνη της Δημοτικής Αρχής. Μια διοίκηση που εφαρμόζει όπου θέλει τον νόμο, με κριτήριο την εξόφληση προεκλογικών γραμματείων, αδιαφορώντας για τις μελλοντικές συνέπειες των πράξεων της ή της απραξίας της. Διότι κάποιος μπορεί να προκαλέσει ζημιά κάνοντας κάτι, αλλά και όταν δεν κάνει απολύτως τίποτα. Αυτό που πρέπει. Ο Δήμος μας δεν εισπράττει το περιβαλλοντικό τέλος, για παράδειγμα, από τις βιομηχανίες. Και μάλιστα το 2021. Δηλαδή, ο Δήμος της μεγαλύτερης βιομηχανικής περιοχής της χώρας αδυνατεί να επιβάλλει νόμιμο τέλος στις βιομηχανίες που έχει στα γεωγραφικά του όρια. Επίσης, δεν επιβάλλει το τέλος υπεδάφους κοινόχρηστων χώρων στις εταιρείες και το τέλος χρήσης εμπορίας πόσιμου ύδατος στις εταιρείες παρασκευής αναψυκτικών. Έτσι, με τα ταμεία άδεια και την πλάτη στον τοίχο, προσπάθησε να καταφύγει στις τσέπες των πολιτών, εισηγώντας την αύξηση των δημοτικών τελών. Ο συνδυασμός ανανέωσης και προοπτική προστάτευσε τόσο τις οικίες όσο και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, προτείνοντας την αύξηση αυτή να την υποστούν οι μεγάλες επιχειρήσεις και οι βιομηχανίες μόνο. Θέση η οποία και τελικά επικράτησε ομόφωνα. Στα τέλη ίδρυυσης διορθώσαμε την χρόνια αδικία που επικρατούσε στους λογαριασμούς, προτείνοντας την απλή λύση της κλιμακωτής χρέωσης περαιτέρω, αποτρέποντας αλόγιστες καταναλώσεις νερού εν μέσω λειψιδρίας και κλιματικών αλλαγών. Τελικά η Δημοτική Αρχή, χωρίς τη συγκατάθεσή μας, αύξησε 20% την τιμή χρέωσης του νερού στις οικίες και στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Και μάλιστα με αναδρομική ισχύ. Με αυτή την απόφαση όμως κερδισμένοι είναι οι στρατηγικοί κακοπληρωτές και χαμένοι οι συνεπείς δημότες, οι οποίοι είναι και οι περισσότεροι. Έχουμε αυτή την ιδιαιτερότητα. Μπορούμε να συγκριθούμε με τη Σύνδο, με τον Ασπρόπυργο, σε καμία περίπτωση με άλλους δήμους. Και τι λέμε, τουλάχιστον ας μην επιβαρύνουμε τους δημότες μας άλλο, είναι ήδη επιβαρημένοι. Νομίζω η σύγκριση πρέπει να γίνει με βιομηχανικές περιοχές. Πάμε να δούμε τώρα μία-μία τις πρωτοβουλίες που πήραμε αυτό το δεύτερο εξάμηνο. Καταθέσαμε πρόταση για την αλλαγή του κανονισμού ίδρυυσης. Είναι άδικο οι οφειλές να ακολουθούν το ακίνητο και όχι τον χρήστη. Με την πρότασή μας πλέον προστατεύεται ο ιδιοκτήτης του ακινήτου. Για το γραφείο κινήσεως
Καταθέσαμε πρόταση για την τοποθέτηση GPS στα οχήματα του Δήμου και έναν πιο διαφανή τρόπο αναφοδιασμού των οχημάτων. Ζητήσαμε την λειτουργία της λογιστικής αποθήκης. Όπως έχουμε αναφέρει αρκετές φορές στις συνεδριάσεις τόσο του Δημοτικού Συμβουλίου όσο και της Δημοτικής Επιτροπής, πρέπει επιτέλους να λειτουργήσει η λογιστική αποθήκη προμηθειών, όπως σωστά επιβάλλει το πρόβλημα της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας, που μάλιστα καταλογίζει και ευθύνες. Για τα αδέσποτα, πιέσαμε επανειλημμένα χωρίς αποτέλεσμα, αφού δεν είναι καν στις προθέσεις της Δημοτικής Αρχής η δημιουργία καταφυγίου αδέσποτων ζώων στο Δήμο μας, όπως δήλωσε άλλωστε και ο Δήμαρχος στο Δημοτικό Συμβούλιο. Μοιραία λοιπόν το πρόβλημα θα διεκωθεί σε όλο το Δήμο και οι λύσεις θα προέρχονται, όπως και τώρα, μόνο από την ευαισθησία κάποιων πολιτών. Αυτά είναι λίγα από εκείνα που ασχοληθήκαμε αυτό το εξάμηνο που μας πέρασε. Έχουμε ακόμα πολύ δρόμο να διανύσουμε. Είναι ανεπίτρεπτο ο Δήμος μας μετά από 11 χρόνια με την ίδια διοίκηση να αδυνατεί να καταθέσει εμπρόθεσμο προπολογισμό και τεχνικό πρόγραμμα. Να μην μπορεί να στελεχώσει καμία υπηρεσία του Δήμου, στερώντας βασικές παροχές από τους κατοίκους. Να μην μπορεί να εφαρμόσει δίκαιη οικονομική πολιτική για τη βελτίωση των οικονομικών και μοιραία να τιμωρεί τους συνεπείς δημότες. Να μην έχει αποδώσει ακόμα πάγια προκαταβολή της σχολικής μονάδας. Να κλείνει τα αυτιά του και τα μάτια του στις προκλήσεις της εποχής, αφού η ψηφιακή διακυβέρνηση είναι ψηλά γράμματα στην τανάγραμμα. Η αναποτελεσματικότητα της Δημοτικής Αρχής είναι πλέον αμφισβήτητη σε ολόκληρη την τοπική κοινωνία. Χρειάστηκε ένας χρόνος με σταθερά υπεύθυνη αντιπολίτευση απέναντί τους και οι ζωντανές μεταδόσεις των συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου, που τόσο φοβόντουσαν, αποκάλυψαν την αλήθεια της κακοδιαχείρισης. Έχουμε απέναντί μας μια δημοτική αρχή σε αποδρομή και εκατοντάδες χαμένες ευκαιρίες για το Δήμο μας. Εγώ δεσμεύομαι για ακόμα μια φορά ότι ο συνδυασμός ανανέωση και προοπτική θα συνεχίσει να διεκδικεί για τον πολίτη του Δήμου Τανάγρας όλα όσα του αξίζουν. Σταθερά δίπλα σε κάθε πολίτη.